και χρόνια πολλά, μεγάλη να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Παντού να σκορπίζεις τις γνώσεις στο φως και όλοι να λένε να μία σοφός. Άντε να πάνε μαζί. Έλα, φου, μπράβο! Μπράβο! Για σένα ήταν όλο αυτό. Άντε, κάνε μαμάμ τώρα. Πάρε και ένα κουτάλι και τρώγε. Άντε θα βάλει για να πούμε και το happy birthday. Πού να βλέπεις τα περσινά τα κλαράκια. Βασίλη, βγάλει και φωτογραφία. Δεν έχεις αναπτήρα. Βγάλω. Κάτσε να τραβήξω μια το... Θα τραβήξω και το Δημητράκη. Θα γίνει φίρμα. Δεν σ' άρεσε, το ξέρω ότι δεν σ' άρεσε. Έλα, μην καίσαι τώρα το θέμα του. Άντε, πες τι και το happy birthday. Άντε, Το είπαμε. πες το για να πούμε. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Κυριακούλα. Happy birthday to you. Έλα, Μπράβο! Μπράβο, τι μου τις είπα λαμάκια, αγάπη μου. Μπράβο. Κυριακούλα, Σ' άρεσε. Μαχαίρι, Μαρία, φέρε μαχαίρι να κοπεί γρήγορα πριν λιώσει. Το φραπέ τον έκανε κανένα. Το κάνα το φραπέ. Περιμένουμε εμείς. Βέβαια, τώρα πάμε στη Χία. Τραβάει και συγχρόνως τραβάει και φωτογραφία να πάει στο τέτοιο πάνω. Δες ξανά ακόμα. Μπράβο! Φακό δεν έχεις πύλη, Και ένα πυρώνιο. Α, περίμενε. Κάτσε.